Γεια σας gamers, PvP Gamer 7 εδώ μαζί με τον Άντζελο, το Master Gamer, Master George και με έναν άλλον άχρηστο. Και πάμε στο βίντεο. Με ακούτε κανονικά? Τώρα ναι. Δεν ξέρω. Έλα να με βλέπεις πίσω σου? Τι? Λοιπόν, πάμε σε αυτό το βίντεο. Γιώργο, πού είσαι? Ο άλλος γιατί δεν μιλάει? Tryhard στο Minecraft. Με ακούς μια χαρά? Γιώργο, ναι. Όχι, ο Γκρέκλι μας. Οκ, μάγκες, καλό μέγο. Καλό μέγο. Όταν λέει για προμήθειες εννοεί σε λεδάκια. Σε λεδάκια. Είμαστε δύο Γιώργηδες, μένουν να μου λέτε Γκρέκλι. Ο Greek Beer θα το λέτε. Γιώργο, πού είσαι? Έρχομαι, περίμενε. Ξέρεις πού είναι? Έφυγε, κάποιος να με σκοτώσει. Πραγματική ζωή το κανάλι. Εδώ δεν μου πάει κάποιος. Βγάλε τα βίντεο. Ρε, ένας άλλαξε εδώ πέρα. Ρε, κλείς το βίντεο ρε. Κάνω record ρε. Θα πάμε κομπρέτο από εσένα. Τι πας? Ρε, ποιος πήρε το crafting table? Εγώ το ψήρισα. Ο ψηριστής ρε. Κάτσε, γιατί μπορεί να σε βαρέσω. Εγώ τον ότι δεν μπορώ. Ναι, Για το... βάραμε λίγο Γιάννη. Βάραμε συνεχόμενα, βάραμε. Εντάξει, τώρα. Τώρα εδώ. Νότι πού είσαι ρε? Ξέρω εγώ κάπου είναι. Πού έχουμε χαβεί όλοι. Γιώργο, πες ξύλο. Κάντε, σας επιτρέπω να κάνετε ένα teleport για να ειδωθείτε. Δεν το Ειδωθήκαμε. βρήκαμε έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, να το πάμε απέναντι ρε. Περίμενα. Να πάρω λίγη πέτρα. Κάτσε να σου κλέψω και αυτό το crafting table. Μπήκε στην τρύπα μου. Λούπα. Πάμε. Κάτσε λίγο να μιλήσω εγώ λίγο. Γιώργο, πήγα πιο κάτω. Ρε ψηριστή. Λοιπόν, πάμε. Μάλιστα το crafting table και πάμε απέναντι. Θα έχουμε μόνο ένα πίκαξ, αλλά δεν πειράζει. Να βοηθήσουμε λίγο φαγητό θέλει. Γιώργο, πήγα πιο μέσα. Και όταν πάμε πόδια. Γιώργο, πήγα πιο μέσα στο τέτοιο. Κάμπους. Α, δεν μπορείς να μου χτυπήσεις. Δεν μπορώ. Εγώ δεν μπορώ, δεν μπορώ. Να το ξέρετε, στα 10 λεπτά το κλείνω. Δεν μιλάω σε εσάς. Εν τω μεταξύ μοιάζω τόσο ακούγεις αγωτικά και εσύ. Έχεις λίγο θέμα με το ίντερνετ. Τι έχω? Θέμα με το ίντερνετ. Δεν έχω θέμα. Απλώς μιλάω σιγά. Δεν με καταλήξεις. Όχι ρε, ακούγεσαι, ξέρω εγώ, σε μια φάση μιλάς και μετά σταματάει να πει. Τέρμα. Για πες μου, πού έχει εδώ το φαγητό που λες? Γιώργο, τι κάνεις ρε? Κάνω κάτι πράγματα. Έλα να μείνουμε εδώ. Ναι, μαλάκα είναι όμορφο ρε. Ναι, μακαρόνια. Άσα κι εγώ. Ω, μαλάκα γιατί είναι τόσο όμορφο. Μακαρόνια. Ναι. Αυτό. Πάλι καλά που έχει εδώ φαγητό ρε. Πες μια κόρκινη. Εσείς δεν έρχεστε μαζί. Δεν έρχεστε μαζί μας, εμείς είμαστε εδώ πέρα. Έλα ρε, αλήθεια.
Σκάψε μέσα ένα μήνυμα, σκάψε μέσα. Εγώ, ναι, αυτό λέω. Θα κάνω μην τι κάνει. Πάμε διπλή πόρτα. Θα σκάβω με το wooden για να το ξοδέψω. Γιατί σκάψεις τόσο ρε. Μην με αυτή είναι πόρτα και καλά. Τι ξεκινήσατε από τώρα κιόλας πριν. Νυχτώνει. Μέσα σε μια πόρτα. Πότε, πού, γιατί εκεί. Στην πόρτα ρε. Θες να μπουν κλέφτες τη Μαλάκα, νύχτα? μπορεί να σπάσω ένα στρόν, έχει περάσει. Θέλει να περνάει 5 δεύτερα. Για να σπάσει ένα στρόν. Τώρα, 1, 2, 4, 3 δεύτερα. Έχεις... Έχω αρκετό cobblestone για να φτιάξω full. Θα φτιάξω εγώ. Όχι, φτιάχνω εγώ. Καλά έφτιαξα. Γιώργο, πού είσαι. Λοιπόν, κάτσε εδώ να φτιάξω όλα Γιώργο, τα φύλλα. πάτε φαγκάρεις. Φύγε από τη μέση. Σπρώξε με. Σε σπρώχνω. Λοιπόν, τα αφήνω όλα εδώ μέσα. Ο Γιώργος θα φουτήξει ρε. Τι φτιάχνεις? Εργαλεία. Αργαλεία. Αργαλεία, παιδιά. Το χέρι δηλαδή. Μ' αρέσει που τρέχει. Δεν μπορεί να σπρώξει εγώ το. Ω, αγελάδα. Και αυτό θα βάζουμε δίπλα από το αγούρμα. Πάει τώρα ο άλλος. Ω, καλμή. Ο Ακάλο. Θες να σου πεις και το ίντερνετ. Λέω. Τι να του πες, ρε. Οπ, έρχεται μια αγελάδα. Ή απλώς ξενέρισε και το γνωρίζεις. Ναι, μαζί μου. Α, αγελάδα, σφάχτη. Για πάμε. Φάκτη. Εγώ έχω 12 πριτές. Ω, μαλάκα. Τα αυτιά μου, να το ξέρεις. Οχ, ο σκέλετον, κοίτα τον. Ψ, κοίτα τον. Εδώ. Όλο σκέλετο. Μου είχε ένα σκέλετο. Δύο είναι. Μαλάκα, θες με στο πέλτη. Δεν μπορεί να περάσει. Το ένα μπλοκ με έχει πάλι δεν πέτυχε. Είναι 2x1. Πάμε ζούμε. Άκουσα witch, εσάς ήταν. Ούτε καν. Δεν μου δείχνει witch. Χάλασα στο τριαντάφυλλό μου. Έχω πάρα πολλά ερέθιζε. Νότι, αυτό για σένα. Άφερα δια... Άντελο, δεν κάνα πολύ καλό που. Όχι, εδώ, εδώ, εδώ. Ένα εδώ. Ενώ φτιαγμένο από σκέλετο. Α, τέτοια φάση. Λέω πια infant. Αλλά είναι καλό, ενώ δεν είναι καθόλου ψωμί. Φέρε ένα. Έτσι. Με τον πρώτο Κάτι, σκέλετο, τον πρώτο Θέλει και σκέλετο, κάτι ακόμα. Πρέπει να βάλω... Damn! Τι κάνεις, μωρέ. Ω, δικά μου. Άσε με, είναι building. Ω, μαζεύω. Damn, τώρα είναι τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό θα είναι σειρά, να το ξέρετε. Αυτό θα είναι το επεισόδιο 1. Μην μιλάτε μία. Αυτό θα είναι το επεισόδιο 1. Και αν θέλετε να μην χάνετε βίντεο από το κανάλι, κάντε ένα subscribe. Και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!